παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που θα παίζω στα Guide και ξεκινάμε. Λοιπόν, για να δούμε, θα νικήσω ή δεν θα νικήσουμε. Εύχομαι να νικήσω. Είμαι καλή στο Guide, αλλά πολλές φορές χάνω. Αλλά τέλος πάντων, ξεκινάμε. Wow, την πίστα με το χιόνι δεν είμαι ποτέ καλή. Θα θέλω το μπουντόινο σε αυτή την πίστα, αλλά τέλος πάντων. Πεθαίνω. Μη σπρώχνετε ρε! Μη σπρώχνετε. Βρε μη σπρώχνετε παραλίγο. Μη σπρώχνετε. Γιατί σπρώχνετε? Αυτό που κάνετε δεν είναι ωραίο. Πάτε καλά. Πάτε καλά. Πάτε καλά. Μπλεκκανώ. Γκολ! Κέρδισα! Γιατί είπα γκολ? Τέλος πάντων. Κάπου εδώ πέρα θα γράφει το άλλο μου κανάλι. Είναι το πρώτο. Νομίζω ότι σας το έδειξα. Τέλος πάντων τώρα. Έφυγε. Λοιπόν πάμε. Πάμε. Πάμε λίγο. Οκ, πάμε. Τι πίστα ποτέ δεν έχω νικήσει, αλλά εύχομαι να νικήσω σήμερα. Περνάω. Έλα τώρα. Εγώ το παραλίγο. 1, 2, 3, 4, 5. Please, πέφτω. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, όχι 4 και έπεσα. 1, 2, 3. Έλα τώρα ρε φίλε, θα χάσω. Έχασα ρε. Έλος ρε φίλε. Με σπρώχνανε. Και εγώ που δεν να ξέρω πως πρέπει να πατήσω σε αυτό το κίτρινο που κουνιέται. Μου λέτε λίγο. Έλεος. Next. Live. Loading. Πού 250. 200. Κρίμα. Θα μπορούσε. Διαφήμιση παλιό. Τελείωσε η διαφήμιση, παιδιά. Πάμε. Πάμε. Λοιπόν, για να δούμε. Μακάρι νεροτουλήθρες. Όχι νεροτουλήθρες. Γιατί όχι νεροτουλήθρες? Γιατί θα δούμε εκεί? Γιατί εδώ? Μου λέτε. Και έπεσα. Όπα, παρκούρ έκανα. Η φάση. Πέθανα. Άνοιξε. Παλιά. Άκρη μπρο. Κάνε άκρη, πρέπει να νικήσω τον πρώτο γύρο. Πρέπει να νικήσω. Να νικήσω πρέπει. Δεν πρέπει να χάσω.
Κύριοι, περιμένετε. Μη σπρώχνετε ρε φίλε. Πρέπει να νικήσω, είναι σοβαρό. Ρε φίλε, πρέπει να νικήσω. Είναι πολύ σοβαρό. Είναι πολύ σοβαρό. Πάρα πολύ σοβαρό. Πολύ σοβαρό είναι. Μπες! Για νίκησα. Δόξα σοι ο Θεός. Νίκησα. Yay! Τα λέμε σε 1 λεπτό. Οκ, πέρασε το 1 λεπτό και πάμε στην επόμενη πίστα. Λοιπόν. Όχι, αυτή η πίστα δεν την έχω ξαναδεί, αλλά τέλος πάντων. Άμαν. Ρε φύγετε ρε φίλε. Άκρη. Σουτ. Ό,τι γλίτωσε. Λοιπόν, τι είναι αυτά. Θα πεθάνω. Τι γλίτωσε. Όπα! Ωραία. Όχι ρε φίλε. Πού πάει η πέτρα. Είναι τρελή η πέτρα. Είσαι τρελή είπα η πέτρα. Νίκησα. Yay, νίκησα. Τα λέμε στο άλλο round. Λοιπόν, έρχεται το επόμενο round. Λοιπόν, αυτό το πράγμα, άμα δεν πάρω χρυσή κορώνα, δεν θα σταματάει το βίντεο. Τι πρέπει να κάνω εδώ. Τι πρέπει να κάνω εδώ. Τι πρέπει να κάνω εδώ. Τι πρέπει να κάνω βασικά. Γιατί χορεύω. Below dance. Όχι! Όχι ρε φίλε! Πάμε άλλο ένα round. Και άμα δεν πάρω χρυσή κορώνα στο επόμενο round, θα τους σφάξω όλους αυτό το παιχνίδι. Πάμε στο επόμενο round. Loading. Πάμε. Μια καλή πίστα. Καλή. Όχι πάλι αυτή. Καλά, θα νικήσω. Μάλλον. Πάμε. Εντάξει. Πάρα πολύ ωραίο. Φύγε. Φύγε, χάζω μπάλα. Μπορώ να ανέβω. Πάμε. Έλα τώρα ρε φίλε, μη σπρώχνετε. Ρε φίλε. Ούπα ρε φίλε, γλίτωσα φάνταστα. Άκρη. Νίκησα. Yay, νίκησα δόξας. Τα λέμε στο επόμενο round. Πάμε επόμενο. Είμαι πάρα πολύ χάρη σε αυτό. Βασικά δεν ξέρω καν τι πρέπει να κάνουμε, οπότε θα κάνω την άλλα κάτω σε μια γωνιά και θα βλέπω τους άλλους που θα κάθονται. Ρε φίλε, καθίστε φρόνημα. Και με πλησιάζετε. Μην με πλησιάζετε να με ρίξετε φίλε. Με πλησιάζετε. Μην πλησιάζετε μπρε. Όχι. Μην με πλησιάζετε μπρε. Oh my goodness, bro.
Νικήσαμε! Ήταν πολύ δύσκολο, καλέ αυτό. Πρέπει να το αποφύγεις. Γινόντουσαν επιθετικά. Πάμε ένα round. Πρέπει να πάρω χρυσή κορώνα. Μία πίστα που έχω να παίξει. Οκ. Μπορώ να ρίξω και μπουνιά. Έτσι να δούμε. Δεν μπορώ. Δεν έχω πέσει. Έχω δεξιότητες, τρομάρα μου. Θέλει να μου ρίξει μπουνιά. Όπα. Oh my god, bro. Όχι, bro. Όχι! Πεθαίνω. Ρε παιδιά, δεν γίνεται αυτό. Αμάν ρε φίλε. Φίλε, έλεος ρε φίλε. Δεν έχω πάρει ούτε μια χρυσή κορώνα. Θα παίξω άλλο ένα round και μετά τελείωσε. Αυτός πήρε μια χρυσή κορώνα και εγώ όχι. Θα το σφάξω. Άλλο ένα round και τελείωσε.